Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ, στην πρακτική σκέψη, έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Πώς το κράτος κατέστρεψε την Ολυμπιακή? Στο σημερινό μας επεισόδιο θα μιλήσουμε για μία από τις μεγαλύτερες και πιο διάσημες διεθνώς ελληνικές εταιρείες, η οποία κατέληξε να αποτελεί και μία από τις μεγαλύτερες οικονομικές τραγωδίες της ελληνικής οικονομίας. Λόγος θα γίνει για τις Ολυμπιακές αερογραμμές και πώς, αφού αυτές από ιδιωτική εταιρεία πέρασαν στα χέρια του ελληνικού κράτους, αυτό τις κατέστρεψε. Κυρίες και κύριοι, σας ομιλεί ο κυβερνήτης. Προσδεθείτε στα καθίσματά σας και πάμε να απογειωθούμε στους ιστορικούς αιθέρες. Για να καταλάβουμε την σημασία της Ολυμπιακής και την ιστορική της πορεία, οφείλουμε να αναφερθούμε πρώτα στην σύντομη αλλά πολύ σημαντική ιστορία της ελληνικής αεροπορίας γενικά. Όλα ξεκίνησαν το 1911 όταν ο πρωθυπουργός Ελευθέριος Βενιζέλος αποφάσισε πως ο ελληνικός στρατός χρειάζεται πολεμικό στόλο αεροπλάνων. Έτσι η Ελλάδα το 1912 στους Βαλκανικούς πολέμους ήταν μία από τις δύο πρώτες χώρες παγκοσμίως που χρησιμοποίησαν το αεροπλάνο για πολεμικούς σκοπούς, με την πρώτη να είναι η Ιταλία ένα χρόνο πριν, το 1911, στον πόλεμό της εναντίον των Οθωμανών στη Λιβύη. Θα χρειαστεί να περάσουν 20 χρόνια ακόμα όμως για να αποκτήσει η χώρα εταιρεία μεταφοράς επιβατών και έτσι ξανά υπό τον Ελευθέριο Βενιζέλο το 1930, χάρη στο πρόγραμμά του για εξυγχρονισμό της χώρας, η Ελλάδα αποκτάει την Ελληνική Εταιρεία Εναέριων Συγκοινωνιών ΑΕ, μία από τις πρώτες εταιρείες εναέριας συγκοινωνίας στον κόσμο, αφού όσες υπήρχαν ήταν μετρημένες στα δάχτυλα και άρχισαν να λειτουργούν επιτοπλίστων εντός της δεκαετίας του 1920. Μάλιστα, ο Ελευθέριος Βενιζέλος ήταν και ο πρώτος Έλληνας πρωθυπουργός που πέταξε με αεροπλάνο κάνοντας την διαδρομή Κρήτη-Αθήνα. Η εταιρεία κλήθηκε να εξυπηρετήσει τις γραμμές συγκοινωνίας Αθηνών-Κρήτης-Αιγύπτου, Αθηνών-Θεσσαλονίκης-Σόφιας, Αθηνών-Πατρών Ιωαννίνων και Κέρκυρας-Αλβανίας-Ιταλίας. Τα πρώτα αεροπλάνα της εταιρείας ήταν γερμανικής κατασκευής τύπου Junkers, λειτουργούσαν με προπέλες και ήταν η τελευταία λέξη της τεχνολογίας για την εποχή. Έπειτα, υπό το καθεστώς της 4ης Αυγούστου του Ιωάννη Μεταξά, το 1936 η Ελλάδα υπέγραψε συμφωνία με τους Γερμανούς για την αντιπροσώπευση της πολιτικής αεροπορίας τους, ονόματι Lufthansa, στην Ελλάδα και το 1937 επετράπη η διέλευση των αεροσκαφών των Γερμανών από την Αθήνα με προορισμό την Ιταλοκρατούμενη Ρόδο και την Μέση Ανατολή. Μάλιστα, το 1938 η Ελλάδα του Μεταξά αγόρασε επιπλέον αεροπλάνα από την Γερμανία, πάλι κλάσης Junkers, τα οποία επίσης ήταν σύγχρονα της εποχής τους. Εν συνεχεία, την περίοδο του Ελληνο-Ιταλικού πολέμου, η εταιρεία επιστρατεύτηκε και τα αεροσκάφη της χρησιμοποιήθηκαν ως μεταγωγικά, ενώ κατά τη διάρκεια της κατοχής η Lufthansa αγόρασε την ελληνική εταιρεία και τα αεροπλάνα της κατασχέθηκαν από τους Γερμανούς ως λία πολέμου. Πριν προχωρήσουμε, ένα μήνυμα από τον χορηγό μας. Το ρεύμα θα συνεχίσει να είναι σταθερά μέσα στη ζωή μας. Ξέρεις τι δεν θα είναι σταθερό? Η τιμή του. Πώς μπορείτε να γλιτώσετε λεφτά παράγοντας το δικό σας ρεύμα? Υπάρχει μια απλή λύση που σου προσφέρει η τεχνολογική. Εγκαθιστάς φωτοβολταϊκό στον χώρο σου και παράγεις ηλεκτρική ενέργεια από τον χώρο σου, στην μονοκατοικία, στην επιχείρηση, στη μονάδα σου, ακόμα και στο μπαλκόνι. Και η ενέργεια αυτή συμψηφίζεται με αυτή που καταναλώνεις. Δεν χρειάζεται να καταναλώσεις την ενέργεια εκείνη την στιγμή. Η παραγωγή σου πιστώνεται να την καταναλώσεις για 3 χρόνια από τη στιγμή που την παρήγαγες. Δεν χρειάζεσαι μπαταρία, το δίκτυο γίνεται η μπαταρία σου. Έχεις άμεση απόσβεση περίπου σε 3 χρόνια και εξασφαλίζεις ενεργειακή αυτονομία απλά και οικονομικά. Κερδίζεις μη πληρώνοντας το ρεύμα σου δηλαδή, με μια πολύ απλή πρώτη επένδυση. Αν θες να μάθεις περισσότερα, μπες στο site της τεχνολογικής κάτω στην περιγραφή που εγκαθιστά φωτοβολταϊκά συστήματα. Συμπλήρωσε την φόρμα ενδιαφέροντος και μάθε πώς θα γλιτώσεις την επόμενη ενεργειακή φούσκα. Πίσω στο βίντεό μας. Μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, η εταιρεία ήταν πια ένα ερείπιο και οπότε το 1946 το κράτος την διέλυσε. Όμως, το κενό ήρθε να καλύψει μια άλλη εταιρεία, ιδιωτική αυτήν την φορά, η οποία ζούσε τόσα χρόνια στην σκιά της κρατικής ελληνικής εταιρείας εναέριων συγκοινωνιών, που λεγόταν ΤΑΕ,
τεχνικές αεροπορικές εκμεταλλεύσεις. Παρόλο που θεωρητικά ήταν η ώρα της να λάμψει, όντας η πιο ισχυρή εταιρεία αερομεταφορών στην Ελλάδα μετά τον πόλεμο, αυτό δεν συνέβη, καθότι το κοινό δεν επέλεγε μαζικά το αεροπλάνο ως μέσον μεταφοράς. Έτσι, 5 χρόνια μετά το τέλος του πολέμου, το 1950, το κράτος, βλέποντας πως καμία ιδιωτική εταιρεία δεν μπορεί να καταστεί βιώσιμη, τις ενώνει όλες μαζί σε μία, ονόματι Εθνική Αεροπορική Μεταφορέ, η οποία όμως κράτησε το όνομα ΤΑΕ. Μάλιστα, το κράτος βγάζει την ΤΑΕ προς πώληση, αλλά επειδή κανένας ιδιώτης δεν ενδιαφέρθηκε να ασχοληθεί μαζί της, αυτή κατοχυρώθηκε ξανά στην ιδιοκτησία του ελληνικού κράτους, με το κράτος να πληρώνει τον εαυτό του για να την αγοράσει για το ίδιο. Great success! Αυτή η τραγική κατάσταση θα αλλάξει όταν το 1956 ο Πρωθυπουργός Κωνσταντίνος Καραμανλής θα καλέσει Έλληνες επιχειρηματίες σε συζητήσεις. Έτσι, ο σούπερ διάσημος και επιτυχημένος Αριστοτέλης Ωνάσης δέχθηκε να αγοράσει το 1957 την ΤΑΕ και να φτιάξει την πιο επιτυχημένη αεροπορική εταιρεία ως τότε στην Ελλάδα, τις Ολυμπιακές Αερογραμμές. Για το σήμα της εταιρείας, ο Ωνάσης επιθυμούσε να χρησιμοποιήσει 5 χρωματισμένους δακτυλίους, εμπνευσμένους από το εμβληματικό σύμβολο των Ολυμπιακών Αγώνων. Ωστόσο, η Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή τον έκραξε πως της ανήκει το σύμβολο αυτό και έτσι οι 5 δακτύλοι έγιναν 6. Οι πρώτοι 5 από αυτούς τους δακτυλίους αντιπροσωπεύουν τις 5 υπήρους, ενώ ο έκτος αναπαριστά την Ελλάδα. Οι περίοδοι της εταιρείας είναι 5. Με την πρώτη περίοδο να είναι αυτή της δημιουργίας και ακμής της, την δεύτερη περίοδο αυτή της διαφθοράς, την τρίτη περίοδο της προσπάθειας για διάσωση της εταιρείας, την τέταρτη περίοδο της χρεοκοπίας και εν τέλει την πέμπτη περίοδο της πώλησης της χρεοκοπημένης πια Ολυμπιακής. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Η Ολυμπιακή αναπτύχθηκε πάρα πολύ γρήγορα και κατά τις κυβερνήσεις της ΕΡΕ του Κωνσταντίνου Καραμανλή ως και το 1960 η εταιρεία εξυπηρετούσε με αεροπλάνο για πρώτη φορά στην ελληνική ιστορία προορισμούς όπως Ρώμη, Παρίσι, Λονδίνο, Ζηρίχη, Φραγκφούρτη, Τελαβίβ, Βρυξέλλες και Άμστερνταμ. Μάλιστα, το 1960 η Ολυμπιακή παραλαμβάνει τα πρώτα τζετ αεροπλάνα της με τουρμπίνες τύπου Comet 4B, κομίτης δηλαδή, τα οποία ονομάστηκαν Βασίλισσα Φρυδερίκη και Βασίλισσα Όλγα. Η τρομερή τεχνολογία αυτών των σύγχρονων για την εποχή τους τζετ αεροπλάνων τα επέτρεπε πρώτον να πετάνε σούπερ γρήγορα σε σύγκριση με αυτά με τις προπέλες και δεύτερον να πετάνε πάνω από τον καιρό, οπότε δεν έχουν αναταράξεις αν έχει καταιγίδα. Το 1966 οι υπάλληλοι της Ολυμπιακής θα κάνουν την πρώτη τους απεργία, διότι οι εργαζόμενοι ζήτησαν αύξηση 50% σε όλους τους μισθούς, ενώ ο Ωνάσης έδινε 10% και οι υπάλληλοι επίσης ζήτησαν ατλαντικό επίδομα επειδή τα ταξίδια τώρα ήταν τρομερά μεγάλα μέχρι την Αμερική. Συνάμα ο τότε Υπουργός Συντονισμού Κωνσταντίνος Μητσοτάκης κατηγόρησε τους εργαζόμενους πως η απεργία ζημιώνει την ελληνική οικονομία και ο Ωνάσης πίεζε τους εργαζόμενους να αλλάξουν στάση. Το ζήτημα δεν θα καταλήξει πουθενά αφού την 21η Απριλίου του 1967 γίνεται πραξικόπημα στην Ελλάδα με ηγέτη των στρατιωτικών τον Γεώργιο Παπαδόπουλο. Τα πολιτικά πράγματα μπαίνουν σε μια διαρκή αστάθεια και αβεβαιότητα, αλλά το έργο της Ολυμπιακής πρέπει να συνεχιστεί. Οι αεροπορικές υποδομές στην Ελλάδα για την περίοδο 1967-1972 που βρίσκονται στην εξουσία οι Απριλιανοί δέχονται επενδύσεις ύψους σχεδόν 2 δισεκατομμυρίων δραχμών, έναντι μόλις 678 εκατομμυρίων της περίοδου 1961 με 1966. Ήταν πια ο καιρός η Ολυμπιακή να κερδίσει την δόξα που της άξιζε. Την περίοδο 1967 με 1973 η Ολυμπιακή γίνεται εταιρεία των 5 υπήρων, καθότι με το νομοθετικό διάταγμα 122 κάθετος 1969 κυρώθηκε νέα σύμβαση του κράτους και της εταιρείας και ως εκ τούτου δημιουργήθηκαν νέες πτήσεις σε Ναϊρόμπι, Johannesburg, Μόντρεαλ, Μιλάνο, Ντίζελντορφ, Αυστραλία, Μπαγκόγκ και Σιγκαπούρη. Μάλιστα, το 1971 ιδρύθηκε η Ολυμπιακή Αεροπλοεία ΑΕ από τον Αλέξανδρο Ωνάση, με αποστολή την εξυπηρέτηση των μικρών νησιών της Ελλάδος και αντίστοιχα οι Απριλιανοί κατασκεύασαν αεροδρόμια στα νησιά Νάξο,
Θήρα, Πάτμο, Κύθυρα, Ζάκυνθο, Κεφαλονιά, Μύκονο, Σκιάθο και Σύρο, με την ισιωτική Ελλάδα πια να ενώνεται με την υπηρωτική και με αεροπλάνο. Αποκορύφωμα της εξέλιξης της Ολυμπιακής του Ωνάση τα χρόνια του Παπαδόπουλου ήταν η αγορά το 1973 των super duper υπερσύγχρονων αεροπλάνων Boeing 747 Jumbo Jet, τα οποία ανέβασαν το κύρος της εταιρείας. Με αυτές τις βάσεις, το έτος 1974, όταν βέβαια πια ο στρατιωτικός Ιωαννίδης ρίχνει τον Παπαδόπουλο γιατί δεν ήθελε η χώρα να επιστρέψει στην δημοκρατία, η Ολυμπιακή κατάφερε να χτυπήσει ρεκόρ, αφού εξυπηρετήθηκαν περίπου 2,5 εκατομμύρια επιβάτες, με 790.000 από αυτούς να ταξιδεύουν σε διεθνείς πτήσεις. Προσοχή παρακαλώ. Η Ολυμπιακή Τελεπορεία ανακοινώνει νέα καθυστέρηση στην καθυστέρηση της καθυστερημένης πτήσεως 902 για Αλέξανδρο. Το 1974 επιστρέφει η δημοκρατία στην Ελλάδα με τον Κωνσταντίνο Καραμανλή πάλι στο τιμόνι της χώρας. Όμως στην Ολυμπιακή αρχίζουν τα προβλήματα. Η Ολυμπιακή, παρά τις τρομερές επιτυχίες της, ήταν μια εταιρεία με ταμείο μείον, καθότι ο Ωνάσης έπαιρνε λεφτά από την αυτιλία που ήταν πιο επικερδής για να συντηρεί την Ολυμπιακή. Το κολπάκι αυτό του Ωνάση όμως δεν άρεσε στους εργαζομένους της Ολυμπιακής, οι οποίοι φοβόντουσαν πως ο Ωνάσης αφήνει την Ολυμπιακή να διαλυθεί. Συνεπώς άρχισαν πάλι απεργία, αλλά αυτήν την φορά ο Ωνάσης αποφάσισε απλά να κλείσει την εταιρεία. Η κυβέρνηση του Καραμανλή ξεκίνησε διαπραγματεύσεις τότε μαζί του, καθότι το οικονομικό δόγμα της Νέας Δημοκρατίας τότε ήταν πως σημαντικές εταιρείες έπρεπε να είναι υπό τον έλεγχο του κράτους, και η Ολυμπιακή θεωρούνταν μια από αυτές. Ο Ωνάσης οπότε, αφού το κράτος ήθελε εμπλοκή στην εταιρεία του, ζήτησε επιδότηση 60 εκατομμύρια δραχμές από την κυβέρνηση. Το ποσό αυτό θεωρήθηκε περίεργα μεγάλο και οπότε η κυβέρνηση αντιπρότεινε απλά να αγοράσει την Ολυμπιακή, πράγμα που έγινε για 68 εκατομμύρια. Η Ολυμπιακή ήταν πια κρατική εταιρεία και ο Ωνάσης πέθανε ένα μήνα μετά την πώληση της εταιρείας του στο Παρίσι. Τα επόμενα χρόνια η Ολυμπιακή θα συνεχίσει να αναπτύσσεται, αλλά όσο το κράτος την διαχειριζόταν, τόσο πιο κοντά η εταιρεία οδηγούνταν στην καταστροφή. Γιατί συνέβη αυτό? Πάμε να δούμε τους κύριους λόγους που το κράτος οδήγησε σε χρεοκοπία την Ολυμπιακή. Αρχικά, οι 8.500 εργαζόμενοι της Ολυμπιακής το 1975 υπό τον Ωνάση, εντός της δεκαετίας του 1980 έφτασαν στους 18.000 υπαλλήλους. Κοινώς, από εκεί που η εταιρεία είχε όσους εργαζομένους χρειαζόταν, η δημόσια πλέον υπηρεσία της Ολυμπιακής εξυπηρετούσε πλέον τα λεγόμενα ρουσφέτια των κομμάτων και άπειροι υπάλληλοι πληρώνονταν χωρίς να προσφέρουν έργο. Έπειτα, διοικητές της Ολυμπιακής Αεροπορίας ήταν ξενοδόχοι, ακαδημαϊκοί άσχετοι με αεροπλάνα ή ιδιοκτήτες εταιριών αυτοκινήτων, όσοι δηλαδή συνήθως δεν εκλέγονταν βουλευτές στις εκλογικές διαδικασίες και το κράτος ήθελε απλά κάπου να τους διορίσει. Συνάμα, χαρακτηριστική είναι η περίπτωση της λεγόμενης μίζας και στην Ολυμπιακή, δηλαδή αγοράζονταν 3 αεροπλάνα με λεφτά που θα μπορούσαν να αγοραστούν 5 αεροπλάνα και κάποιοι έπαιρναν μίζα, κοινώς λεφτά στη τσέπη τους. Επιπροσθέτως, ό,τι πιο μιμιδιακό ήταν που οι υπουργοί άνοιγαν γραμμές ανάλογα με το που θα ήθελαν οι ίδιοι να κινούνται, το που έμεναν, ακόμα και το που ήταν η γυναίκα τους και ήθελαν να πάνε εκεί με αεροπλάνο. Οι πρώτες κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας του Καραμανλή λοιπόν, 1975 με 81, έβαλαν τις βάσεις για την πτώση της Ολυμπιακής, εχμαλωτίζοντάς την στον τρόπο λειτουργίας του κράτους. Όταν όμως την περίοδο 1981 με 89 ήρθε το Πασόκ υπό τον Ανδρέα Παπανδρέου, το πράγμα πήγε από το κακό στο χειρότερο. Αυτό συνέβη καθότι η Ελλάδα ως κράτος απέκτησε την δυνατότητα να παίρνει πολλά και εύκολα δανεικά λεφτά από το εξωτερικό, με αποτέλεσμα το κράτος να έχει άπειρο χρήμα να ξοδεύει και άρα άπειρο χρήμα για διαφθορά στην Ολυμπιακή. Οι ίδιοι υπάλληλοι της εταιρείας κατέληξαν μετά από χρόνια να κατηγορούν τους συνδικαλιστές τους. Οι συνδικαλιστές μέσα στην δεκαετία του 1980 με το Πασόκ βρήκαν τα πολλά λεφτά του κράτους και άρχισαν να κλέβουν χρήματα κάτω από το τραπέζι ή να κάνουν απεργίες για πλάκα. Μάλιστα, κανείς δεν απολύθηκε ή τιμωρήθηκε, επειδή ως κρατική εταιρεία οι δημόσιοι υπάλληλοι προφυλάσσονταν από το κράτος ή η δικαιοσύνη αργοπορούσε. Ενώ το 1986 υπήρξαν παρατεταμένες απεργίες των εργαζομένων, προκαλώντας αύξηση του ελλείμματος της εταιρείας και μείωση της επιβατικής κίνησης, σε σημείο που χρειάστηκε η παρέμβαση του τότε Πρωθυπουργού Ανδρέα Παπανδρέου για να λήξει το πρόβλημα. Επίσης, οι σοσιαλιστικές πολιτικές που ακολουθούσαν οι κυβερνήσεις του Καραμανλή και του Παπανδρέου διώγγωναν το κόστος λειτουργίας της Ολυμπιακής, αφού ως δημόσια
δημόσια εταιρεία, σε αυτήν είχαν έκπτωση οι παπάδες, οι φοιτητές, οι δημόσιοι υπάλληλοι, τα στρουμφάκια και γίνονταν τσάμπα πτήσεις για πολιτικούς άνδρες, οι οποίες δεν πληρώθηκαν ποτέ στην Ολυμπιακή από την κυβέρνηση. Έτσι, η Ολυμπιακή κατέληξε μεν να ήταν φθηνή, αλλά αυτό γινόταν όχι επειδή υπήρχαν λεφτά για να καλύπτει το κράτος τα έξοδα της εταιρείας, αλλά για να ψηφίζονται οι κυβερνήσεις από τον κόσμο. Επιπλέον, ούτε το γεγονός πως είχε μονοπόλιο στις μετακινήσεις με αεροπλάνα την βοηθούσε, αφού η έλλειψη ανταγωνισμού δεν δημιουργούσε την ανάγκη για βελτίωση της λειτουργίας της. Συνεπώς, η εταιρεία ως τα τέλη του 80 κατέληξε να έχει κέρδη μόνο στο εξωτερικό, επειδή ευτυχώς οι τουρίστες δεν ψήφιζαν στην Ελλάδα, οπότε τους χρεωνόταν κανονικά το εισιτήριο, αφού το Πασόκ δεν χρειαζόταν να τους διορίσει κάπου. Έτσι, όλα αυτά τα προβλήματα τα εντόπισε ο επόμενος πρωθυπουργός που ασχολήθηκε με την εταιρεία, ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, με την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας τα έτη 1990 με 1993. Ο Μητσοτάκης έβλεπε πως η Ολυμπιακή θα καταρρεύσει και θέλησε να μειώσει τις δαπάνες της. Αποφασίστηκε το 1990 να κλείσει το catering της Ολυμπιακής. Οι εργαζόμενοι όμως είχαν αντίθετη άποψη και έκαναν κατάληψη στο κτίριό τους για να διαμαρτυρηθούν. Έτσι, η κυβέρνηση έστειλε τα ΜΑΤ να τους πείσουν να βγουν, δέρνοντάς τους, και οι εργαζόμενοι κατηγόρησαν την κυβέρνηση πως είναι χούντα, καθότι 950 άνθρωποι απολύθηκαν, μαζί τους και συνδικαλιστές καταληψίες. Οι συνδικαλιστές ονόμαζαν την εργασία τους δικαίωμα και η αντιπολίτευση του Πασόκ υποστήριζε την στάση των διαδηλωτών μόνο μέχρι να έρθει η ίδια στην εξουσία. Το Πασόκ κατηγορούσε τον φιλελεύθερο στην οικονομία Μητσοτάκη, που δεν ήθελε εμπλοκή του κράτους σε εταιρείες όπως η Ολυμπιακή, πως ξεπουλάει την δημόσια περιουσία του λαού και ο σωστός τρόπος είναι όχι η πώληση της Ολυμπιακής, αλλά η εξυγίανσή της. Τι σημαίνει στην πράξη αυτό? Απολύτως τίποτα, όπως αποδείχθηκε, αφού όταν το Πασόκ του Παπανδρέου επέστρεψε στην εξουσία το 1993, έγινε προσπάθεια να εξυγιανθεί η Ολυμπιακή με υπουργό μεταφορών τον Γιάννη Χαραλάμπους, αλλά ο υπουργός πήγε σπίτι του επειδή, όπως ο ίδιος είπε, πείραξε συνήθειες υπόγειων συμφερόντων. Έτσι, το σχέδιο του Χαραλάμπους, αφού ο ίδιος εκδιώχθηκε από την κυβέρνηση, ψηφίστηκε μεν το 1994 από την Βουλή με κυβέρνηση Πασόκ, αλλά δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Όσες προσπάθειες έγιναν για εξυγίανση, εν τέλει καμία δεν επιτυγχανόταν και τα χρέη μεγάλωναν, αφού το κράτος απλά απορροφούσε τα χρέη της Ολυμπιακής και τα πλήρωνε με δανεικά λεφτά που πάλι χρεώνονταν στον Έλληνα φορολογούμενο. Η πονεμένη 20ετία της Ολυμπιακής στα έτη 1975 με 1994 μεν έβαλε τις βάσεις της χρεοκοπίας της, αλλά δεν σημαίνει πως η εταιρεία δεν εξελισσόταν ή δεν είχε τις τελευταίες αναλαμπές της. Η εταιρεία τα πρώτα χρόνια της κρατικοποίησής της από τη Νέα Δημοκρατία άρχισε να πετάει σε Βεγγάζι, Κουβέιτ, Νταχράν, Ντουμπάι, Τύρανα και Τζέντα, ενώ υπό το Πασόκ ξεκίνησαν πτήσεις για Λέρο, Πάρο, Σιτία, Μαδρίτη, Λιόν, Κοπενχάγη, Πάφο, Βαρκελόνη και Τόκιο. Συνάμα, το 1991 η Ολυμπιακή αναδείχθηκε ως η ασφαλέστερη αεροπορική εταιρεία στον κόσμο. Το 1996 επί Πασόκ προστίθενται ξανά νέοι προορισμοί στα αεροπλάνα της Ολυμπιακής, όπως Σόφια, Στοκχόλμη, Βελιγράδι και Βουκουρέστι. Αυτό όμως θα είναι και το κύκνιο άσμα της Ολυμπιακής. Η επόμενη περίοδος θα είναι αυτή της κυριαρχίας του Πασόκ στην πολιτική σκηνή της χώρας. Το Πασόκ υπό τον Παπανδρέου θα κυβερνήσει από το 1993 ως το 1996 που ο Ανδρέας πεθαίνει και έπειτα από το 1996 ως το 2004 υπό τον Κώστα Σιμίτη, χωρίς να αλλάξει το παραμικρό στην Ολυμπιακή. Με βάση τη λογική του σοσιαλισμού, η Ολυμπιακή ως κρατική εταιρεία για δεκαετίες δεν είχε σκοπό το κέρδος, αλλά την εξυπηρέτηση του πολίτη και άρα δεν της απασχολούσε να ήταν κερδοφόρα. Η κατάσταση ήταν τόσο τραγική που η εταιρεία καλούνταν απλά να εξυπηρετεί ταξίδια εντελώς ασύμφορα, όπως για παράδειγμα αυτό προς τα Τύρανα, με αεροπλάνα εκατοντάδων θέσεων να εξυπηρετούν 10 άτομα στο πήγαινε και 10 άτομα στο έλα, με ούτε καν τους μισθούς των υπαλλήλων ή το κόστος της πτήσης να βγαίνουν από αυτό. Δυστυχώς έτσι όμως δεν δουλεύει καμία εταιρεία στον κόσμο που θέλει να επιβιώσει. Η όλη αυτή χασούρα οδήγησε στο επόμενο μιμίδιο της Ολυμπιακής, που ήταν να την βαπτίσουν οι πελάτες από Ολυμπιακή αεροπορία σε Ολυμπιακή ταλαιπωρία, αφού οι επιβάτες της κοιμόντουσαν στα αεροδρόμια βράδια ολόκληρα μέχρι να ξεκινήσει η πτήση τους.
Η κυβέρνηση του Πασόκ του Σιμίτη φυσικά τα βλέπει αυτά και αντιλαμβάνεται πως η Ολυμπιακή θα καταρρεύσει, όπως είχε προβλέψει ο Μητσοτάκης. Ξεκινάει λοιπόν συνομιλίες με την Ευρώπη για το πώς μπορεί να σωθεί η εταιρεία και το 1998 προτείνεται ένα ακόμα σχέδιο εξυγίανσης, το οποίο προέβλεπε νέα μείωση των μισθών και ανατροπή των υφιστάμενων κανονισμών εργασίας. Προφανώς και το σχέδιο αυτό με όσα προέβλεπε ήταν αντιεργατικό, χουντικό και κατά της νίκης των λαών, οπότε επίσης δεν εφαρμόστηκε ποτέ από το Πασόκ. Τότε ο Σιμίτης προσπαθεί να πουλήσει την εταιρεία σε ιδιώτη. Προσπάθειες γίνονται το 1999, το 2000 και το 2002, αλλά οι αγοραστές εν τέλει δεν ενδιαφέρονται. Από το 1995 ως το 2004, επί του Πασόκ του Σιμίτη, διαδοχικά σταματούν τα δρομολόγια προς Σικάγο, Βοστόνη, Τόκιο, Μπαγκόγκ, Μελβούρνη και Σίδνεϊ. Συνάμα στην Ολυμπιακή χρεώνεται και πρόστιμο από το ανώτατο δικαστήριο των ΗΠΑ επειδή η γυναίκα ενός επιβάτη καταφεύγει στην δικαιοσύνη της Αμερικής διότι ο ασθματικός άντρας της πέθανε από τα τσιγάρα αυτών που κάπνιζαν μέσα στο αεροπλάνο. Το δικαστήριο εξέδωσε πρόστιμο $1.400.000 στην εταιρεία το 2004, τα οποία φυσικά τα πλήρωσε πάλι ο Έλληνας φορολογούμενος. Σε ό,τι αφορά την Ολυμπιακή, στόχος είναι μια άλλη εύρωστη και ανταγωνιστική εταιρεία που να έχει το ίδιο σήμα και όνομα. Το 2004 γίνονται εκλογές και στην εξουσία έρχεται η Νέα Δημοκρατία του Κώστα Καραμανλή. Ο Καραμανλής βλέπει πως η Ολυμπιακή καταραίει και αποφασίζει να πετύχει πάση θυσία αυτό που ο Σιμίτης προσπαθούσε να κάνει στις αρχές του 2000, να πουλήσει την Ολυμπιακή. Η κυβέρνηση ανακοίνωσε ξανά προκήρυξη διαγωνισμού για την πώλησή της σε ιδιώτη, αλλά αυτός κατέληξε πάλι άγωνος. Τίποτα πάλι δεν προχώρησε και το επόμενο χτύπημα που ήρθε ήταν η ταφόπλακα της Ολυμπιακής. Το 2005 η Ελλάδα κατόπιν καταγγελιών ιδιωτικών αεροπορικών εταιριών καταδικάστηκε από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για επιδοτήσεις προς την Ολυμπιακή την περίοδο 1994 με 2004, δηλαδή την περίοδο που κυβερνούσε το Πασόκ, οι οποίες κρίθηκαν παράνομες διότι προωθούσαν τον αθέμητο ανταγωνισμό. Η Ελλάδα πλέον αποτελούσε μέρος της Ευρωζώνης και άρα έπρεπε να τηρεί τους κανόνες της. Έτσι, το κράτος κλήθηκε να πληρώσει μέσω της εταιρείας πρόστιμο 111 εκατομμυρίων ευρώ μέσα στους επόμενους μήνες, τα οποία τα πλήρωσε το Πασόκ που έδινε τις επιδοτήσεις. Τρελάθηκες. Πάλι ο Έλληνας φορολογούμενος τα πλήρωσε. Επί της ουσίας, οι Ολυμπιακοί καλούνταν να βάλει λουκέτο. Λαμβάνοντας υπόψη την κατάσταση, το Υπουργείο Μεταφορών της κυβέρνησης της Νουδού ανακοίνωσε το 2008 ένα σχέδιο για την δημιουργία μιας εταιρείας που θα αγοράσει το όνομα και το σήμα της Ολυμπιακής, αλλά δεν θα έχει καμία σχέση μαζί της. Τότε, γενικά η αντιπολίτευση κατηγόρησε τη Νέα Δημοκρατία του Καραμανλή πως ξεπουλάει την τρομερά τέλεια Ολυμπιακή που δουλεύει ακόμα και τώρα άψογα αντί να την εξηγιάνει. Ειδικά όμως, το μεγαλύτερο αστείο ήταν η ίδια η αξιωματική αντιπολίτευση του Πασόκ που κατηγορούσε τη Νέα Δημοκρατία πως επίτηδες αυτή πτώχευσε την Ολυμπιακή για να την ξεπουλήσει στους ιδιώτες. Τρελό, η Ολυμπιακή ήταν κρατική 34 χρόνια. Μέχρι το 2009 που πουλήθηκε σε ιδιώτη, η εταιρεία ήταν υπό τον έλεγχο πασοκικών κυβερνήσεων επί Παπανδρέου και Σιμίτη για 20 χρόνια, δηλαδή περίπου για τα 3/5 της ύπαρξής της ως κρατικής εταιρείας, ενώ το 2004 ο Σιμίτης πλέον την παρέδωσε πτωχευμένη και ρεζίλη του εαυτού της στην κυβέρνηση του Καραμανλή. Η αξιωματική αντιπολίτευση κοινώς αγνοούσε την κατά περισσότερα χρόνια ευθύνη της να σώσει την Ολυμπιακή. Αγνοούσε το ότι το ίδιο το Πασόκ πρώτο προσπάθησε να πουλήσει την Ολυμπιακή επί Σιμίτη. Αγνοούσε πως το ίδιο το Πασόκ επί Παπανδρέου και επί Σιμίτη δεν προσπάθησε καθόλου να εξηγιάνει την Ολυμπιακή με όλα τα σχέδια να πετιούνται στα σκουπίδια. Αγνοούσε πως η Ολυμπιακή ρεζιλεύτηκε παγκοσμίως με τις καθυστερήσεις της επί Πασόκ και εν τέλει αγνοούσε πως τα ταξίδια της Ολυμπιακής άρχισαν να μειώνονται επίσης επί των ημερών του Πασόκ. Στα μάτια της αξιωματικής αντιπολίτευσης λοιπόν, η Νέα Δημοκρατία έφταιγε για την πτώχευση της Ολυμπιακής επειδή απλά έτυχε να κυβερνάει όταν η Ολυμπιακή ήταν πια διαλυμένη και με βάρος τρομερό χρέος και πρόστιμα που δημιουργήθηκαν πάλι τον καιρό του Πασόκ. Το μεγαλύτερο ζήτημα όμως είναι ότι κανένας δεν ανέλαβε ευθύνη. Κανείς δεν μπορούσε να υποστηρίξει το γόητρο της Ολυμπιακής πια. Η πρώτη εταιρεία που ανταποκρίθηκε να αγοράσει την Ολυμπιακή ήταν η MIG, Marfin Investment Group, του Ανδρέα Βγενόπουλου.
Μετά από 3 εβδομάδες διαπραγματεύσεων με το ελληνικό κράτος, συμφωνήθηκε ότι η MIG θα αναλάβει τον έλεγχο της Ολυμπιακής και η οριστική συμφωνία υπεγράφει τον Μάρτιο του 2009. Η εταιρεία έτσι μετονομάστηκε σε Olympic Air και κρατάει το ίδιο σήμα της Ολυμπιακής μέχρι και σήμερα.